της Ελλάδας συσκέπη των πιστών καταφύγιων, γένος των Ρωμιών προστασία, καριών χείρου εφόρος, λαού σου αντιλήπτορ και φρούρος, Παρθένε Αρβανίτης Ασύ, ορωμένη με τα σώματος εμφανώς και εν πολέμης πέδουσαν, χέρις οικίδεμον των ενδυνής, χέρις τροφός ιεύστοργος, χέρις ηλαιούσα των Θεών, ως τούτου μήτηρ αχάντος. Ρώμιος είναι στήριγμα και προστασία, χείου φύλαξ άγρυπνος, κόσμου παντός τε πρόσφυγη, των δε πιστών η κρατεόμαν, ο Παναγία σενή Αρβανίτισαν. Χάρις μεγαλείων υπερφύων, πλήθος τε θαυμάτων, Αρβανίτισσα Μαρία, ρέια και νότος, εκ θείας σου εικόνος, ειν χίος νυν κατέχει πλούτον ως άσυλον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Αγίον η δόξα και η τιμή, αγγέλων ο ύμνος των ανθρώπων καταφυγή. Υπάρχησα εν ασφαλεία, ο Αρβανίτης ακόρη παντάνασα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ρημάτων επάκουσον της εμείς φωνής Παναγία, Αρβανίτισσα της ικτράς, και δώσ' μη πρεσβείες μητρικές σου, ελευθερίαν παθών των θλιβόντων μεν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, βαρβάρων ερήσω επιδρομής, την ίσον της χείου, εν χερσί σου τη κρατέα, πιστούς Αρβανίτισσα Παρθένε, κι η δαιμονία σου δούσα την πρόνοια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, απαύστος δυσόπισον των Θεών, ονέσχες σχεσίσου, Αρβανίτισσα Μαρία, το έλεος δούνε ημιν πάση, της μεγαλύνους υπόθω την σκέπην σου. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Θαυμάτων παρέστατος ποταμός, Χριστότητος ρήθρον, αγαθότητος προχώη,
υπάρχει ο Αγίος Ναός σου, ο εν τυχείος εμνή αρβανίτισαν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ιερείς και λεβείτε την συμμορφήν σεβουσήν, και η βασιλής ομοφρόνος σε λιτανεύσουσιν, η δε πιστή συνοδά του Αρχαγγέλου το χαίρε, εν χαραφωνήσουσι ο αρβανίτησα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, της εις δόξης το πλήρες και της τιμής δέσποινα, της υπερβαλλούσης των πλούτων πάντες θαυμάζουσιν, ο του Πατρός τη Βουλή, ο αρβανίτησα κόρη, εν σαρκή εκεί σας λόγων συνάναρχον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σε λασφόρος νεφέλη των νοητών ήλιων, της εν τη σκιά καθημένης ο αρβανίτησα, εξανατέλεις διό της σκοτιστήσα ψυχή μου, ηλασμών ανάτηλων φως επιγνώσεως, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Σεμνοτάτη η Θέα της εις μορφής πέφηκε, και το αξιέραστον κάλος το του προσώπου σου, υπερεκπλήτη βρωτούς ο αρβανίτησα κόρη, εξιστά αγγέλαντε θεία στρατεύματα. Αξίον εστίνος αληθώς, ακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Χέρις των μητέρων η χαρμονή, χέρις των παρθένων υπερκαλώς καλονή, χέρις γης απάσης και ουρανού η δόξα, ο δεσποινα ανήμφευτε αρβανίτησα. Ανθιθεοδρέπτων υμνοδίων, δώρα ως ευώδη, προσενέγκομεν η πίστη, τη αρβανίτηση παρθένο Παναγία, αυτήν προσυπαντώντες αγαλιόμενοι. Ιάσι σωμάτων και ψυχών βρίζει αέναος, η εικόν σου ιερά, νήσον δε της χείου, πλούτης εν ευλογίες,
Παρθένε αρβανίτησα Θεόν ύμφευτε, ράβδο ευστοργία σου μητρικής τρίβων εις ευθείαν, σωτηρίου διαμονής, σοι εν ασφαλεία ηθήνης Παναγία, ύμνουσα εκ βαράθρον ο αρβανίτησα. Ο μήλος παρθένων πανευλαβός, άθροισμα πιστώνται, ορθοδόξων πάσα πληθής, λόγης εγκομείων και ύμνης ευαρέστος, ένωση Παναγίαν την αρβανίτησα. Ήνδαλμα της πλάνης το ιδεκθές έρρυπτε εις χάος και συνέτριπτε παντελώς σου το Θεοτόκο και κέρας αληθείας, εινορθώτε ενδόξος ο αρβανίτησα. Σέλλας ηλιόμορφων και τερπνών είδομεν παρθένε, αρβανίτησα δια σου, άρχοντα τεκούσα και πίτην των φώτων, αυγάζεις γαρ του κόσμου άπαντο πλήρωμα. Χίος μεγαλώνεις ως καθόρα σου την παρουσία, αρβανίτησα Μαριάμ, άματε συγχαίρει των καρύων χωρίων, έλαστε πάσα στέργη την προστασία σου. Ήλθε παρθένε ο συμπαθής, βλέψον εις λαόν σου, τον ελπίζοντα επί σε, δίδουσις προνοίας, τας δωρεάς αυθόνος και σκέπες σου σικέτας, ο αρβανίτησα. Όρμον εισακήμαντον του Χριστού, ήθινον σου δούλους, αρβανίτησα Μαριάμ, πάση δε καρδίαν γαλήνιος αν δίδμον, και νίζουσα την χάριν την ειρηνόμορφον. Ύψος παρθενία σου εξυπνώ, βάθος εις αγνίας, αρβανίτησα εφημό, μέλποσον χαρίτων το πέλαγος το μέγα και πλήθοσον θαυμάτων το απροσμέτρητον. Έρισμα ακράδαντων των πιστών, τείχος οικουμένης και απόρθητων οχύρων, στένος πολεμούντων και νίκη των αθλούντων, σοι αδιαψεύστος ο αρβανίτησα. Φάλαγγες δαιμόνων εζωφύρε, ήτην δε παρθένε,
Αρβανίτης ασοφωτή, πρόσωπα πιστώντε, λαμπρύνοντας η δόξη και τάξεις των αγγέλων συνεπαγάλλονται. Όματα καρδίας με τα σπούδης έραμες η κόρη, Αρβανίτης αδουλικός, σου τη συμμαχίαν ετούμενοι εν πίστη και Ρωμοί πεποιθότες της εις δυνάμενος. Είδε την παινία μου Μαρίαν, βλέπων ευτελείας της πολλής μου ενικτυρμής, πλούτον μη παράσχουν της εις αγαθοσύνης, ο μήτηρ του ελέους, ο Αρβανίτισσα. Χέρις χαροπάροχε Μαρίαν, χέρις παραδείσου, η Ευφρόσυνος απαρχή, χέρι σωτηρίας, η αληθής αιτία, βεβαίωσης ελπίδος, ο Αρβανίτισσα. Πάσε των αγγέλων εστρατείε, όδρομε Κυρίου, Αποστόλων οι 12, οι Αγίοι πάντες μετά της Θεοτόκου, ποιήσατε πρεσβείας εις το σωθήνε ημάς. Χέρις των πιστών αντιλήπτων, των ορφανών προμηθεύ, άρτος των πεινώντων ο αδαπανήτος, των ενδύψει ανάνυψης, πενήτων εις σκέπη, φάλψης λιφωμένονται και περιβόλεων, χέρις ιατήρ των ασούντων, χέρις αγαθών ουρανίων, ιδιαιωνίζουσα απόλαυσης. Νεύσοντες δεείς εσήμων, άκουσον φωνής στεναγμούτε, ευσυμπαθήτωροποι, ούτα τσου διάνοιξον τες παρακλήσεσιν, αναξίως προσφύγων σου, πιστός ετουμένων, σου την οικειότητα την ακατάληπτον, έχεις του Θεού γαρ ως μήτηρ, σπλάχνα εκτήρ μόνα μετρήτων, χωρί Αρβανίτισσα Θεόν
ημάς.